Πήρα από τα παραμύθια, τα κουκιά και τα ρεβίθια, μια φασόλια πελώρια, το λαγό και τα κοκόρια. Πήρα όλα τα καρβέλια, τα σταφύλια από τα μπέλια, τα 7 τα κατσικάκια και τα 3 γουρουνάκια. Έχουμε, σας λέω, πανηγύρια, φέρτε πιάτα, φέρτε και ποτήρια. Μάγειρας, τσελέμεντες θα γίνω κι ό,τι μαγειρεύω θα το δίνω στα παιδιά. Φέρτε τα μαχαιροπύρουνα σας και τα παραμύθια της γιαγιάς σας. Τα παιδιά να φάνε και να πιούνε και ποτέ μην κοιμηθούνε νηστικά. Με το ζόρι απ' τη φωλιά τους πήρα τη φωτιά απ' τους δράκους κι απ' τις μάγισσες καζάνια, κατσαρόλες και τηγάνια. Έριξα τα υλικά μου και τα λατοπίπερά μου. Απ' τα παραμύθια κλέβω να έχω για να μαγειρεύω. Έχουμε, σας λέω, πανηγύρια, φέρτε πιάτα, φέρτε και ποτήρια. Μάγειρας, τσελέμεντες θα γίνω κι ό,τι μαγειρεύω θα το δίνω στα παιδιά. Φέρτε τα μαχαιροπύρουνα σας και τα παραμύθια της γιαγιάς σας. Τα παιδιά να φάνε και να πιούνε και ποτέ μην κοιμηθούνε νηστικά. Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στο Ηχούνται Παραμύθια. Ξεκίνησε ο Δεκέμβριος. Ευκαιρία είναι λοιπόν να ξεκινήσουμε κι εμείς τα χριστουγεννιάτικα παραμύθια. Ετοιμαστείτε λοιπόν για ένα υπέροχο γιορτινό ταξίδι. Ο εγωιστής γίγαντας. Κάθε απόγευμα, γυρίζοντας από το σχολείο, τα παιδιά συνήθως πήγαιναν να παίξουν στο κήπο του γίγαντα. Ήταν ένας τεράστιος, πανέμορφος κήπος, με μαλακό πράσινο γρασίδι. Εδώ και εκεί στο γρασίδι ξεπρόβαλαν υπέροχα λουλούδια σαν αστέρια και υπήρχαν και 12 ροδακινιές που την άνοιξη φούντωναν από λεπτοκαμωμένα ροζ και λεπτά λουλουδάκια και το φθινόπωρο ήταν φορτωμένες νόστιμα φρούτα. Τα πουλιά κάθονταν πάνω στα δέντρα και τραγουδούσαν τόσο γλυκά που τα παιδιά συνήθιζαν να σταματούν το παιχνίδι τους για να τα ακούνε. «Πόσο ευτυχισμένοι είμαστε εδώ», φώναζαν με χαρά το ένα στο άλλο. Μια μέρα ο γίγαντας γύρισε. Είχε επισκεφτεί το φίλο του, το δράκο της Κορνουάλης, και είχε μείνει μαζί του 7 ολόκληρα χρόνια. Όταν πέρασαν τα 7 χρόνια, είχε πει όλα όσα είχε να πει και μιας και οι κουβέντες του ήταν μετρημένες, αποφάσισε να γυρίσει στο δικό του κάστρο. Μόλις έφτασε, είδε τα παιδιά να παίζουν στο κήπο. «Τι κάνετε εκεί πέρα?» φώναξε με τραχιά φωνή και τα παιδιά σκόρπισαν μακριά. «Ο κήπος μου είναι κήπος μου. Και βάλτε καλά στο μυαλουδάκι σας πως δεν σκοπεύω να αφήσω κανένα να παίζει εκτός από τον εαυτό μου». Έτσι έχτισε ολόγυρα ένα πανύψηλο τοίχο και έβαλε μια πινακίδα που έλεγε «Απαγορεύεται είσοδος σε όλους». Ήταν, στα αλήθεια, ένας πολύ εγωιστής γίγαντας.
Τα καημένα τα παιδιά δεν είχαν πια που να παίξουν. Προσπάθησαν να παίξουν στο δρόμο, όμως ο δρόμος ήταν πολύ σκονισμένος και γεμάτος τραχιές πέτρες και δεν τους άρεσε. Συνήθισαν να σκαρφαλώνουν στον ψηλό τοίχο όταν τελείωναν τα μαθήματά τους και να μιλούν για τον όμορφο κήπο. Τι όμορφα που ήταν τότε, λέγαν μεταξύ τους. Ώσπου ήρθε η άνοιξη και στη χώρα, απ' άκρη σ' άκρη, ξεπρόβαλαν μικρά μπουμπούκια και πουλιά. Μονάχα στο κήπο του εγωιστή γίγαντα δεν έλεγε να τελείωσε ο χειμώνας. Τα πουλιά δεν ήθελαν να τραγουδούν σε αυτόν, μιας και δεν υπήρχαν παιδιά και τα λουλούδια ξεχνούσαν να ανθίσουν. Κάποτε ένα όμορφο λουλουδάκι έβγαλε το κεφάλι του από το γρασίδι, σαν ιδεώμα στην απαγορευτική πινακίδα. Τόσο λυπήθηκε για τα παιδιά που γλίστρισε και πάλι στη γη και αποκοιμήθηκε ξανά. Οι μόνοι που χαίρονταν ήταν το χιόνι και η παγωνιά. «Πάει, τον ξέχασε η άνοιξη αυτό το κήπο», ξεφώναζαν, «και έτσι θα ζήσουμε εδώ όλο το χρόνο». Το χιόνι σκέπασε το χορτάρι με τη τεράστια λευκή του κάπα και η παγωνιά έβαψε όλα τα δέντρα σημιά. Ύστερα προσκάλεσαν το βορρά να τους κάνει συντροφιά και ήρθε και αυτός. Ήταν κουκουλωμένος με γουναρικά ως τα αυτιά και όλη μέρα βρίσκονταν στο κήπο και πετούσε τα καπάκια από τις καπνοδόχους χάμου. «Σπουδαίο μέρος τούτο», είπε, «θα πρέπει να πούμε και στο χαλάζι να μας επισκεφτεί». Κι έτσι ήρθε και το χαλάζι. Κάθε μέρα, επί 3 ώρες, σφυροκοπούσε τη στέγη του κάστρου, ώσπου έσπασε τα περισσότερα κεραμίδια και ύστερα όρμησε στο κήπο και τριγυρνούσε όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Ήταν ντυμένος στα γκρίζα και η ανάσα του ήταν παγωμένη. «Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αργεί τόσο η άνοιξη φέτος», είπε ο εγωιστής γίγαντας που καθόταν στο παράθυρό του και έβλεπε το κατάλευκο παγωμένο κήπο του. Μακάρι να αλλάξει λίγο ο καιρός. Όμως ποτέ δεν ήρθε η άνοιξη, ούτε το καλοκαίρι. Το φθινόπωρο έφερε χρυσαφένιους καρπούς σε όλους τους κήπους, αλλά του εγωιστή γίγαντα ούτε έναν δεν του έφερε. «Είναι πολύ εγωιστής», είπε. Και έτσι ήταν πάντα χειμώνας εκεί. Βορράς και χαλάζι, χιόνι και παγωνιά χόρευαν αδιάκοπα ανάμεσα στα δέντρα. Χριστούγεννα ευτυχισμένα, ολόλευκα ονειρεμένα, αγάπη μέσα στην καρδιά και χρονιά πολλά. Πλατείες γεμάτες, παρέες και φάτες, φατσούλες μικρούλες με κρύες μυτούλες. Χριστούγεννα ευτυχισμένα, ολόλευκα ονειρεμένα, αγάπη μέσα στην καρδιά και χρονιά πολλά. Λαμπιόνια λευκά στα δέντρα ψηλά, παιδάκια στους δρόμους να ψαλούν γλυκά. Χριστούγεννα ευτυχισμένα, ολόλευκα ονειρεμένα, αγάπη μέσα στην καρδιά και χρονιά πολλά. Στη φάτνη κοντά τη δώρα καλά, καρτούλες που γράφουνε χρόνια πολλά. Γλυκά τραγουδίστε και δώρα χαρίστε, το μήνυμα κλείστε βαθιά στην καρδιά. Χριστούγεννα ευτυχισμένα, ολόλευκα ονειρεμένα, αγάπη μέσα στην καρδιά και χρονιά πολλά. Καινούρια χρόνια
ανοίξτε πανιά, ελπίδες σας φέρει πρωτοχρονιά. Χριστούγεννα ευτυχισμένα, ολόλευκα ονειρεμένα, αγάπη μέσα στην καρδιά και χρόνια πολλά. Χριστούγεννα ευτυχισμένα, ολόλευκα ονειρεμένα, αγάπη μέσα στην καρδιά και χρόνια πολλά, και χρόνια πολλά, και χρόνια πολλά. Ένα πρωί που ο γίγαντας ήταν ξεπλωμένος στο κρεβάτι του, άκουσε μια υπέροχη μελωδία. Ήταν ένας μικρούλης πίνος που τραγουδούσε έξω από το παράθυρό του. Είχε όμως τόσο καιρό να ακούσει πουλί να κελαϊδάει στο κήπο του, που του φάνηκε πως ήταν η πιο γλυκιά μελωδία στον κόσμο. Εκείνη την ώρα το χαλάζι έπαψε να χορεύει. Ο βοριάς έπαψε να βρυχάται. «Μου φαίνεται πως επιτέλους ήρθε η άνοιξη», είπε ο γίγαντας. Πετάχτηκε από το κρεβάτι του και κοίταξε έξω. Και τι να δει? Μπροστά στα μάτια του παρουσιάστηκε το πιο υπέροχο θέαμα. Μέσα από μία μικρή σχισμή στο τοίχο είχαν ξεγλιστρήσει τα παιδιά και κάθονταν πάνω στα κλαδιά του δέντρου. Σε κάθε δέντρο, όσο έβλεπε το μάτι του, καθόταν ένα μικρό παιδί. Και τα δέντρα έκαναν τόσες χαρές που είχαν γυρίσει πίσω τα παιδιά, που γέμισαν μπουμπούκια και κουνούσαν τα κλαδιά τους τρυφερά πάνω από τα παιδικά κεφαλάκια. Τα πουλιά φτερούγιζαν ολόγερα και λαϊδώντας ευτυχισμένα. Και τα λουλούδια ανασήκωναν την κεφαλή τους ανάμεσα στο πράσινο γρασίδι και γελούσαν. Ήταν μια υπέροχη σκηνή. Μονάχα που σε μια γωνιά του κήπου ήταν ακόμα χειμωνιά. Ήταν η πιο απομακρυσμένη γωνιά του κήπου και εκεί καθόταν ένα μικρό αγοράκι. Ήταν τόσο μικρό που δεν έφτανε να σκαρφαλώσει τα κλαδιά του δέντρου και έκανε κύκλους γύρω από αυτό, κλαίγοντας πικρά. Το δέντρο αυτό, το καημένο, ήταν ακόμα σκεπασμένο από χιόνι και παγωνιά και ο βοριάς φυσούσε μανιασμένα γύρω του. «Σκαρφάλωσε, μικρό αγόρι», έλεγε το δέντρο και έγερνε τα κλαδιά του όσο πιο χαμηλά μπορούσε. Άδικος σκοπός. Το αγόρι ήταν πολύ μικρό καμωμένο. Κοιτάζοντας έξω, ο γίγαντας ένιωσε την καρδιά του να ραγίζει. Τι εγωιστής που ήμουν. Τώρα καταλαβαίνω γιατί δεν ερχόταν η άνοιξη. Θα ανεβάσω το αγοράκι πάνω στο δέντρο και ύστερα θα γκρεμίσω το τοίχο και ο κήπος μου θα είναι πάντα ο παιχνιδότοπος των παιδιών. Στα αλήθεια, είχε πολύ στεναχωρηθεί για το τι είχε κάνει. Έτσι, κατέβηκε τις σκάλες, άρπαξε πάνω την πόρτα και βγήκε στο κήπο. Όμως, σαν τον είδαν τα παιδιά, φοβήθηκαν τόσο πολύ που έτρεξαν μακριά και στο κήπο ξαναγύρισε ο χειμώνας. Μονάχα ένα μικρό αγόρι δεν έτρεξε, γιατί τα μάτια του ήταν τόσο γεμάτα δάκρυα που δεν είδε το γίγαντα να πλησιάσει. Ο γίγαντας ζύγωσε στα κλεφτά, το πήρε τρυφερά στα χέρια του και το σκούμπισε πάνω στο δέντρο. Και ευθύς το δέντρο άνθησε και τα λουλούδια και τα πουλιά ήρθαν να κελαϊδίσουν και το μικρό αγόρι άνοιξε τα δυο του χέρια και αγκάλιασε το λαιμό του γίγαντα και τον φίλησε. Και όταν τα άλλα παιδιά είδαν πως ο γίγαντας δεν ήταν πια κακός, γύρισαν πίσω τρέχοντας και μαζί τους γύρισε και η άνοιξη. «Δικό σας είναι πια τούτος ο κήπος», είπε ο γίγαντας και με ένα τεράστιο τσεκούρι γκρέμισε το τοίχο. Έτσι, το καταμεσήμερο που πήγαν οι άνθρωποι στην αγορά είδαν το γίγαντα να παίζει με τα παιδιά στο πιο όμορφο κήπο που είχαν δει ποτέ του.
Παίζαν όλη μέρα και το απόγευμα έτρεξαν κοντά στο γίγαντα για να τον αποχαιρετήσουν. «Μα, πού είναι ο μικρός σας φίλος?» ρώτησε εκείνος. «Το αγόρι που απόθυσε στο δέντρο». Ο γίγαντας το αγαπούσε για εκείνο το γλυκό φιλί που του είχε δώσει. «Δεν ξέρουμε», είπαν τα παιδιά. «Χάθηκε». «Πρέπει να του πείτε να φροντίσει αύριο να είναι εδώ», είπε ο γίγαντας. Όμως τα παιδιά είπαν πως δεν ήξεραν που ζούσε και ποτέ στη ζωή τους δεν το είχαν ξαναδεί. Ο γίγαντας ένιωσε μεγάλη θλίψη. Κάθε απόγευμα, όταν τελείωναν τα σχολεία, τα παιδιά έρχονταν και έπαιζαν με το γίγαντα. Όμως το μικρό αγόρι που τόσο το αγαπούσε ο γίγαντας δεν ξαναφάνηκε ποτέ. Ο γίγαντας ήταν πολύ τρυφερός με όλα τα παιδιά, όμως νοσταλγούσε το μικρό του φίλο. «Πώς θα ήθελα να τον ξανάβλεπα», έλεγε συχνά. Τα χρόνια περνούσαν και ο γίγαντας γέρασε. Έσβησε η δύναμή του. Δεν μπορούσε πια να παίξει κι έτσι καθόταν σε μια τεράστια πολυθρόνα και έβλεπε τα παιδιά να παίζουν και θαύμαζε το κήπο του. «Έχω τόσο όμορφα λουλούδια», είπε, «κι όμως τα παιδιά είναι τα πιο όμορφα από όλα τα λουλούδια». Ένα χειμωνιάτικο πρωινό, καθώς ντυνόταν, κοίταξε έξω από το παράθυρό του. Τώρα πια δεν μίσουσε το χειμώνα, γιατί ήξερε πως ο χειμώνας ήταν ο ύπνος της άνοιξης και τα λουλούδια ξεκουράζονταν. Ξάφνου έστρεψε κατέπληκτο στα μάτια του και κοίταξε μη μπορώντας να πιστέψει αυτό που έβλεπε. Ήταν στα αλήθεια ένα υπέροχο θέαμα. Στη πιο απομακρυσμένη γωνιά του κήπου ήταν ένα δέντρο φορτωμένο με υπέροχα κατάλευκα λουλούδια. Τα κλαδιά του ήταν ολόχρυσα και ασημένια φρούτα κρέμονταν ανάμεσά τους και από κάτω στεκόταν το μικρό αγοράκι που είχε τόσο αγαπήσει. Ο γίγαντας έτρεξε κάτω με απερίγραπτη χαρά και βγήκε στο κήπο. Διέσχισε βιαστικά το γρασίδι και πλησίασε το παιδί, και όταν έφτασε πολύ κοντά του, το πρόσωπό του φούντωσε από θυμό και είπε: Στα χέρια του παιδιού ήταν τα σημάδια από 2 καρφιά και στα μικρά του ποδαράκια πάλι σημάδια από καρφιά. «Ποιος τόλμησε να σε πληγώσει?» φώναξε ο γίγαντας. «Πες μου, θα βγάλω το μεγάλο μου σπαθί και θα τον καταστρέψω». «Όχι, μη», απάντησε το παιδί. «Αυτές εδώ είναι οι πληγές της αγάπης». «Ποιος είσαι?» είπε ο γίγαντας, και ένα αλόκοτο δέος τον τύλιξε καθώς έπεφτε μπροστά. Και ένα αλόκοτο δέος τον τύλιξε καθώς έπεφτε μπροστά στα πόδια του παιδιού. Το παιδί χαμογέλασε στο γίγαντα και του είπε: «Κάποτε με άφησες να παίξω στο κήπο σου. Γι' αυτό και σήμερα θα έρθεις μαζί μου στο δικό μου κήπο, το παράδεισο». Όταν τα παιδιά τρέξαν το απόγευμα στο κήπο, βρήκαν κάτω από το δέντρο το γίγαντα νεκρό, σκεπασμένο με κατάλευκα λουλούδια.
Ο εγωιστής γίγαντας είναι μια από τις πιο ωραίες χριστουγεννιάτικες ιστορίες που έχω ακούσει. Η ιστορία που μας διδάσκει ότι το να μοιραζόμαστε αξίζει. Ότι η μοιρασμένη χαρά διπλασιάζεται και η λύπη κόβεται στα δύο. Ακούσατε το «Ηχούνται παραμύθια» με την Κατερίνα Γέρμαλη. Σε αυτό το επεισόδιο διαβάσαμε τον εγωιστή γίγαντα. Μπορείτε να ακούσετε τα επεισόδια μας στο YouTube, να μας βρείτε στο European School Radio ζωντανά ή να μας στείλετε ποια παραμύθια θέλετε να ακούσετε στο Instagram. Καλή συνέχεια! Πήρα από τα παραμύθια, τα κουκιά και τα ρεβίθια, μια φασόλια πελώρια, το λαγό και τα κοκόρια. Πήρα όλα τα καρβέλια, τα σταφύλια από τα μπέλια, τα 7 τα κατσικάκια και τα 3 γουρουνάκια. Έχουμε, σας λέω, πανηγύρια, φέρτε πιάτα, φέρτε και ποτήρια. Μάγειρας, τσελέμεντες θα γίνω κι ό,τι μαγειρεύω θα το δίνω στα παιδιά. Φέρτε τα μαχαιροπύρουνά σας και τα παραμύθια της γιαγιάς σας. Τα παιδιά να φάνε και να πιούνε και ποτέ μην κοιμηθούνε νηστικά. Με το ζόρι απ' τη φωλιά τους πήρα τη φωτιά απ' τους δράκους κι απ' τις μάγισσες καζάνια, κατσαρόλες και τηγάνια. Έριξα τα υλικά μου και τα λατοπίπερά μου. Απ' τα παραμύθια κλέβω να έχω για να μαγειρεύω. Έχουμε, σας λέω, πανηγύρια, φέρτε πιάτα, φέρτε και ποτήρια. Μάγειρας, τσελέμεντες θα γίνω κι ό,τι μαγειρεύω θα το δίνω στα παιδιά. Φέρτε τα μαχαιροπύρουνά σας και τα παραμύθια της γιαγιάς σας. Τα παιδιά να φάνε και να πιούνε και ποτέ μην κοιμηθούνε νηστικά.